Μετά πήγαν τα παιδιά, πήγαν στο σχολείο. Εγώ έμεινα με τη μαμά, να βοηθήσω τη μαμά, να πάω να πλύνω τα πανιά των παιδιών, να τα ταΐσω, να τα κάποτε εσταλιά σκατό είναι τα παιδιά, το παιδί έβλεπε τα παιδιά, πώς να το πω. Ναι, πρόσεχε, ο μεγαλύτερος πρόσεχε τους μικρότερους. Ναι. Λοιπόν, μεγάλωσα. Έγινα, πριν όμως να μεγαλώσω, πήγανε τα άλλα τα παιδιά στο σχολείο. Ο μπαμπάς μου όμως δεν με άφησε έτσι. Με έκανε, βρήκε μια τάβλα με πλατιά και την έβαψε με μαύρη μπογιά και το έκανε πίνακα. Ναι. Άκου τώρα. Γιατί ο μπαμπάς μου ήταν μέχρι πέμπτη γυμνασίο, είχε πάει. Και πήρε κυμουλίες, πήρε τετράδια, με πήρε... Και σε έμαθε γράμματα ο μπαμπάς σου, ναι. Ναι, τα γράμματα που ξέρω αυτά, τα λίγα, τα έμαθα από τον μπαμπά μου. Δεν το ήξερα αυτό. Ναι, βέβαια. Οπότε σου έμαθε γράμματα ουσιαστικά ο μπαμπάς σου. Βέβαια. Ο Παπαμανώλης. Ναι, ο Παπαμανώλης, ναι. Λοιπόν, και φύλαγα τα πρόβατα και με είχε το βιβλίο της πρώτης τάξεως και με έβαζε να μάθω το μάθημα μέχρι εκεί. Καφέ έκανε και δεν πήγα να κάνω εγώ. Δεν πειράζει. Ναι. Θέλεις εσύ. Όχι. Άκουσε ιστορίες λέω, έλα τις ακούσεις. Για πες μου, θεία. Ναι. Και Λοιπόν, σου φτιάξε τον πίνακα που τον έβαψε μαύρο. Έβαψε το μαύρο, πήρε κυμουλίες και με έμαθε πρώτα την αλφαβήτα τη μικρή, με τα μικρά τα γράμματα. Ναι. Μετά με έμαθε με τα κεφαλαία τα γράμματα. Μ' είχε μάθει δίφθογγι, φωνήεντα και πώς φωνάζονται να τα... Ναι, πώς φωνάζονται. Αλφαγιώτα, έλεγε Ερμιόνι, πώς λέγεται αυτό, τα ξεχνούσα κιόλα. Και είχε μια βέργα, έκανε μια σάτα πάνω. Το έχω κάνει. Απάνω στο τραπέζι. Νευρία, να με πήγαινε εμένα. Με έβαζε από εδώ μέχρι εδώ, θα τα γράψεις τα πρόβατα τώρα. Θα τα γράψεις ορθογραφία, θα μάθεις το μάθημα απ' έξω νερό. Θα το διαβάσεις, η γλώσσα θα πηγαίνει. Ναι, όταν θα έρθεις το βράδυ, θα σε κάνω έλεγχο. Τίποτα εγώ δεν έκανα. Γιατί δεν διάβασες? Μπαμπά, δεν καθόταν τα πρόβατα καλά, πήγαινε να πάνε να πάνε στα ξένα τα χωράφια, έτρεγα, τα ξεχνούσα, ύστερα. Πρώτη και τελευταία φορά. Και σαν διάβαστε, αλλήμωνό σου. Και τα γράμματα τα έμαθα έτσι. Όταν έγινα 13 χρονών, επαναστάτησα ύστερα. Μπα! Πανεπιστήμιο. Για πες τι. Για πες μου. Όταν έγινε 13 χρονών, Μανώλη, ήρθε σχολείο νυχτερινό στον Αγιοστράτ. Πολλές κοπέλες, πολλά αγόρια, πολλά παιδιά δεν πηγαίνανε στο σχολείο, δεν είχαν πάει. Και θα πηγαίνανε στο νυχτερινό σχολείο. Αλλά όμως εγώ έλα που εγώ μυαλό δεν ήμουν χαζή. Λέγε Ερμιόνι, τώρα είναι ώρα που θα πας στο σχολείο. 13 χρονών γαδούρα εγώ, θα πήγαινα, εγώ φοβόμουν τον κόσμο, ερχόμουν από τη Μάντρα και πήγαινα, ναι, ήταν ένα γόρο απέναντι, τα σπίτια ήταν κοντά και άμα με έβλεπε πήγαινα στο κάτω, με έκανε γου. Αχ, Παναγία μου, το θυμάμαι τώρα, Μάνο. Λοιπόν, θα πας, λέγε Ερμιόνι, στο σχολείο, λέγε ο μπαμπάς μου. Τώρα είναι, θα πάει ετάδε, θα πάει ετάδε. Δεν πάω πουθενά, λέω εγώ. Γιατί? Γιατί δεν πήγα όταν έπρεπε να πάω και δεν πάω. Με στέλνεις τώρα. Δηλαδή τώρα επειδή το θες εσύ να πάω, δεν πάω. Αντιδραστική. Ναι, δεν πήγα μάλλον. Δεν πήγα. Όχι, δεν πήγα. Γιατί να πάω. Δεν με κορυδεύει. Ήταν μεγάλη. Ήταν 13 χρονών γαδούρα. Σαν τον Λεωνίδα, λίγο πιο. Ναι. Όχι, βέβαια, πιο μεγάλη. Ναι, εντάξει, 11 είναι. Ναι, αλλά δεν ήξερα. Εγώ φοβάμαι τον κόσμο. Εγώ
Εγώ φοβόμουν τον κόσμο. Εγώ μεγάλωσα και έζησα με τα πρόβατα και Ναι, με τα γρήμια. Ναι, έπαιζα φλουγέρα. Λοιπόν, δεν πήγα μάλλον στο σχολείο. Μετά παντρεύτηκα. Πόσο χρόνο? Παντρεύτηκα 24 χρόνια. 24, εντάξει, ναι, σχετικά μεγάλη για τότε. Ναι. Λοιπόν, ήρθα εδώ στη Λίμνο. Να σου πω πώς ξεκίνησα Ναι. και μπορούσα να διαβάσω. Και πρώτο βέβαια με τα παιδιά που πηγαίνανε σχολείο, ύστερα μεγαλώσαν και τα παιδιά. Και καλά, τα παιδιά εδώ τα έκανα. Δεν είχα παιδιά όταν ήρθα εγώ στη Λίμνο. Δεν ανοίγεις να βγαίνει λίγο. Ναι, ήταν, ναι. Πόρτα. Δεν ανοίγεις την πόρτα να βγει το τσιγάρο. Α, καλά. Που λες μάλλον. Να μην βγουν όμως μέσα μύγες να τα τραβήξουν. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, δεν είναι, όχι. Θα τους σκοτώσουμε. Τι έκανα. Έπαιρνα εφημερίδα. Έπαιρνα ο Παναγιώτης εφημερίδα, ύστερα τη συνηθίσαμε και την πέραμε. Με την εφημερίδα έμαθα να διαβάζω καλά και να μαθαίνω πολλά πράγματα. Και τώρα δεν διαλάει τίποτα, όχι Το τώρα. φανώς. Δεν διάλεγε ποτέ τίποτα. Ναι. Και Ενώ τα διάβαζα. άλλα κουτοκρίαρα που πήγαν στο σχολείο, κουτοκρίαρα. Τι είπες? Ενώ τα άλλα κουτοκρίαρα που πήγαν στο σχολείο, Ναι. κουτοκρίαρα.